Ο Λευτέρης Πετρούνιας ήταν εντυπωσιακός στον προκριματικό των Κρίκων και προκρίθηκε άνετα στο μεγάλο τελικό για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Η προσπάθεια του Χρυσού Ολυμπιονίκη δεν μεταδόθηκε απευθείας και οι αντιδράσεις ήταν έντονες. Ο Λευτέρης Πετρούνιας χαιρετάει τους Έλληνες φιλάθλους μετά την εντυπωσιακή εμφάνισή του στον προκριματικό των Κρίκων στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Τόκιο. Αλλά η προσπάθειά του δεν μεταδόθηκε ζωντανά από τη δημόσια τηλεόραση, με τον ίδιο να εκφράζει την απογοήτευσή του. Νιώθω απογοητευμένος και με θλίβει ιδιαίτερα το γεγονός ότι κάποιοι Έλληνες, λίγοι ή πολλοί δεν ξέρω, ξύπνησαν πρωί για να δουν στην τηλεόραση Πετρούνια και δεν είδαν Πετρούνια. Δεν είμαι ποδοσφαιριστής, δεν είμαι μπασκετμπολίστας, δεν είμαι σε άθλημα που κάθε Σαββατοκύριακο με βλέπουν στις τηλεοράσεις τους και θεωρώ ότι είναι ατόπιμα και άδικο. Γεια σου, Σοφία. Γεια σου, Μένια. Με τη σύζυγό του Βασιλική μιλούσε να μην κρύβει την ενόχλησή της με βίντεο που ανέβασε στα social media. Σε λίγο θα ολοκληρωθεί ο αγώνας και εμείς δεν έχουμε δει το Λευτέρη. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι με την βαθμολογία του, αλλά θα θέλαμε να τον δούμε. Περιμένουμε λοιπόν, μπας και τον δείξουμε. Η δημόσια τηλεόραση που μετέδωσε απευθείας ένα πλάνο του Έλληνα αθλητή να στέλνει φιλιά προς την οικογένειά του υποστηρίζει ότι δεν έχει την παραμικρή ευθύνη. Η ΕΡΤ δεν έχει την παραμικρή ευθύνη για τη σκηνοθεσία των Ολυμπιακών Αγώνων. Μεταδίδει τις πηγές και τις εικόνες που επιλέγουν οι Ιάπωνες σκηνοθέτες. Έγινε αμέσως διάβημα στο Τόκιο και το βίντεο του πρωταθλητή μας θα μεταδοθεί μαγνητοσκοπημένο αμέσως μόλις αποσταλεί στην ΕΡΤ. Την έντονη δυσαρέσκειά της για το γεγονός ότι δεν μεταδόθηκε από την ΕΡΤ η προσπάθεια του Λευτέρη Πετρούνια εξέφρασε και η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή. Ο Λευτέρης Πετρούνιας έχει δοξάσει επανειλημμένος στη χώρα μας και ο κάθε Έλληνας έχει το δικαίωμα να παρακολουθήσει την προσπάθειά του, ειδικά όταν αυτή γίνεται στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Θέλουμε να ελπίζουμε ότι ανάλογα φαινόμενα δεν θα επαναληφθούν μέχρι το τέλος των αγώνων. Ο Λευτέρης Πετρούνιας έδειξε έτοιμος να υπερασπιστεί τον τίτλο του και ήταν ιδιαίτερα χαρούμενος μετά την άνετη πρόκρισή του στον τελικό των Κρίκων. Ο Χρυσός Ολυμπιονίκης ήταν εντυπωσιακός και πέτυχε την καλύτερη επίδοση στο προκριματικό με το μαγικό του πρόγραμμα. Στέλνοντας ηχηρό μήνυμα στους αντιπάλους του εν ώψη του μεγάλου τελικού που θα διεξαχθεί στις 2 Αυγούστου, 24 ώρες μετά τη συμμετοχή του στην τελετή έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων ως σημειοφόρος της Ελλάδας μαζί με την Άννα Κορακάκη. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη τιμή για έναν αθλητή, το ονειρεύεται από όταν είναι μικρός, να βρεθεί στους Ολυμπιακούς Αγώνες και ακόμη περισσότερο να μπει ως πρώτη χώρα, κρατώντας την ελληνική σημαία. Πρεμιέρα με το δεξί για τη Μαρία Σάκαρη στο Τόκιο. Η Ελληνίδα τενίστρια ανέβασε τροφές, νίκησε με 2-0 σετ την Ανέτ Κονταβέιτ και προκρίθηκε στο δεύτερο γύρο του Ολυμπιακού Τουρνουά, όπου θα αντιμετωπίσει τη Σέρβα Νίνα Στογιάνοβιτς. Είμαι πολύ χαρούμενη που πήρα την πρώτη μου νίκη για την ελληνική ομάδα. Είναι απίστευτη εμπειρία να ανταγωνίζεσαι για τη χώρα σου. Πάμε! Ο Στέφανος Τσιτσιπάς θα ρηχτεί αύριο στη μάχη των Ολυμπιακών Αγώνων.